Δεν λες κάνα κι εγώ, γιατί κι εγώ θέλω έτσι. Το βγαλές. Μαλάκα, respect. Τέλειο! Μαλακιά θα κάνεις. Στέλιος δε... Ας Στέλιος. Μισό λεπτό. Τα στοιχήματα πριν πέσει. Σολέτο, κοίτα, άμα πέσει να σκοτωθεί, κάνει το respect μου εδώ πάνω. Ναι. Πήρα καθόλου respect που το έκανα αυτό. Μόνο ρε μαλάκα, ανέβηκες εδώ. Πες μου. Θα πέσω μαλάκα, στάνταρ. Ωραία, γι' αυτό θα το τραβήξω καλά. Στάνταρ. Πέτρεψε το άλλο. Εσύ τι έχεις να πεις? Τι έχω να πω? Μην το κάνεις. Ότι δεν θα πηδήξει. Το κάνει. Πόψε Λέτος! Το έχω! Εδώ έσκασα φίλε! Αν έσκαγες οπουδήποτε άλλο θα έχεις πεθάνει μαλάκα. Έπεσε έτσι μάλλον γι' αυτό. Ρε μαλάκα, προειδοποίησε. Όλες. Τώρα τι έχεις να πεις? Δες το είχε λίγα. Να πάω να το κάνω και κολλές. Φίλε, Εσύ το γονατό σου μαλάκα έτσι πήγαινε. Να το έχεις πάει νέα και να δώσω το 2010 δεν κατάλαβα μαλάκα. Χάμισε στέλιο. Καναδάς λέει είναι μάλλον. Μαλάκα. Είναι... Δημήτρη Μωραγή είναι μαλάκα. Να κάνουμε τέτοιο με 180. Φίλε, εγώ με 180 θα πέσει ανάποδα μαλάκα, με 360 μόνο. Μωραγή είμαι έτοιμο. Με 180 αν είμαι. Με 180 για να Πάτσα γυρίσεις, εδώ. να σε έτσι με γυρίσεις έτσι μαλάκα. Μία θα γίνει μαλακή, οπότε εντάξει το κάνετε φέτος. Εκτός να πηγαίνουμε έτσι και να γυρίσουμε μετά. Αν πέσει